والله ما احنا منهزين. هيهم عروسه يا قد قلبك على قلبي يما، احس فيك يما. رايح ادفن ابويا بسيارتي الخاصه، لا في اسعاف ولا في ناس تطلع ولا في ناس تنزل. كنت ناوي اعملها عيد ميلاد شهر 3 في نفس اليوم اللي في بنتي. لا حول ولا قوه الا بالله. ما تخواتي اخواتي يا اخواتي. ما بتخافش خالص يا كويس قلبي قطع عليك يا العرب يا المسلمين. الأولاد وين؟ الأولاد ماتوا بدون ما ياكلوا. يسلم علي الله. الأولاد ماتوا بدون ما ياكلوا. يسلم علي الله. الأولاد ماتوا بدون ما ياكلوا. Γιατί μας τιμωρούν οι Ισραηλινοί? Γιατί έβαλαν στόχο τη φτωχή ζωή μας? Εδώ μας λένε ότι έχουν γερές πλάτες τους Αμερικάνους και όλους τους ισχυρούς της γης. Αλλά πολλοί εδώ στον καταβλισμό μας λένε ότι όλοι οι λαοί στο εξωτερικό, από πολύ μακριά, μας σκέφτονται και φωνάζουν στις χώρες τους και στέλνουν βοήθεια. Αχ, και να ξέρατε πόση δύναμη μας δίνεται να αντέξουμε. Δεν θα σταματήσουμε, γιατί έχουμε δίκιο. Γιατί όπως εσείς, όπως κάθε λαό στον κόσμο, έχει τη δική του πατρίδα. Και τη δική μου τη λένε Παλαιστίνη. Αυτό το γράμμα είχε στείλει το 2008 ο Ασράφ, μαθητής τότε από την Παλαιστίνη, στο συντονιστικό αγώνα σχολείων της Αθήνας, όταν και τότε, τον Δεκέμβριο του 2008, το Ισραήλ έσπαιρνε το θάνατο βομβαρδίζοντας τη Γάζα. Την πατρίδα του τη λένε Παλαιστίνη. Βρίσκεται πολύ κοντά μας. 850 χιλιόμετρα από την Κρήτη, απέναντι από την Κύπρο, δίπλα στην Αίγυπτο, το Ισραήλ και την Ιορδανία. Ο λαός του ματώνει εδώ και 75 χρόνια. Όμως, ας πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Την αρχή. Γιατί στη χώρα μας, όλες οι φωνές του συστήματος μιλάνε σαν να γεννήθηκαν στις 7 Οκτωβρίου, όταν μπήκε σε νέα φάση κλιμάκωσης η πολεμική σύγκρουση στην Παλαιστίνη. Τι είναι αυτό που συχνά χαρακτηρίζεται ως ιστορική Παλαιστίνη? Είναι μια λωρίδα γης που έχει κατοικηθεί από πολλές φυλές και λαούς στο πέρασμα των αιώνων. Έχει κατακτηθεί από πολλές αυτοκρατορίες, την Αιγυπτιακή, τη Ρωμαϊκή, τη Βυζαντινή και άλλες. Τον 11ο αιώνα π.Χ. και περίπου για μισό αιώνα δημιουργήθηκε εκεί το βασίλειο του Ισραήλ. Στη συνέχεια, αυτή η περιοχή πέρασε στην κατοχή Ασσυρίων, Βαβυλωνίων, Περσών, Αράβων και άλλων. Θα προσπεράσουμε μερικούς αιώνες για να κλείσουμε αυτή την πολύ σύντομη ιστορική αναφορά με ορισμένες βασικές επισημάνσεις. Είναι μια εποχή στην ιστορία της ανθρωπότητας που με επαναστάσεις, βία και πολέμους δημιουργούνται τα κράτη στη μορφή που τα ξέρουμε σήμερα. Τα κράτη της αστικής τάξης στον καπιταλισμό, όπως έγινε και με την Ελλάδα το 1821. Είναι εκείνη η περίοδος που στη γειτονιά του πλανήτη που βρισκόμαστε εμείς και η Παλαιστίνη συντελούνταν οι παρακμοί της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Η περιοχή της Παλαιστίνης ήταν κρίσιμη για τις μεγάλες δυνάμεις της εποχής, Μεγάλη Βρετανία, Γαλλία, γιατί μεταξύ άλλων ήταν κοντά στη διόρυγα του Σουέζ, που είναι εμπορικός δρόμος τεράστιας σημασίας μέχρι και σήμερα. Με τη λήξη του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, που όρισε και το επίσημο τέλος για την Οθωμανική Αυτοκρατορία, η Μεγάλη Βρετανία είχε τον έλεγχο της Παλαιστίνης. Στην Παλαιστίνη τότε η πλειοψηφία του πληθυσμού ήταν Άραβες. Η Μεγάλη Βρετανία όμως, για μια σειρά από λόγους, διευκόλυνε τον ερχομό στην Παλαιστίνη χιλιάδων Εβραίων. Όπως έγινε τότε σε πολλές περιοχές της πρώην Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, ειδικά στη Μέση Ανατολή, οι ιμπεριαλιστικές δυνάμεις με διάφορα μέσα και για διάφορους λόγους καλλιεργούσαν τις εθνικές και θρησκευτικές κόντρες μεταξύ των πληθυσμών της κάθε περιοχής για να εδραιώνουν τη δική του συμμαχία έναντι των άλλων ιμπεριαλιστικών δυνάμεων, αλλά και εναντίον των ντόπιων αστικών τάξεων που είχαν αρχίσει να δημιουργούνται. Σημαντικός σταθμός για να ξετυλίξουμε το κουβάρι της ιστορίας, που μας είναι χρήσιμη για να καταλάβουμε τι συμβαίνει σήμερα, είναι το έτος 1948. Τότε που δημιουργήθηκε με απόφαση του ΟΗΕ το κράτος του Ισραήλ και αποφασίστηκε και η δημιουργία ανεξάρτητου Παλαιστινιακού κράτους. Τότε, από την περιοχή που χαρακτηρίζεται ως ιστορική Παλαιστίνη, το Ισραήλ πήρε το 52% και στο υπόλοιπο 48% καθορίστηκαν τα σύνορα για το Παλαιστινιακό κράτος που έπρεπε να ιδρυθεί.
Αυτό εδώ και 75 χρόνια όχι μόνο δεν εφαρμόζεται, αλλά το Ισραήλ κυριολεκτικά για δεκαετίες εξολοθρεύει τον Παλαιστινιακό λαό. Από τότε ξεκινάει αυτό που συμβαίνει μέχρι και σήμερα. Η απαγορευμένη λέξη για κάθε καλοταϊσμένο τρόλ της ευρωατλαντικής προπαγάνδας και παραπληροφόρησης. Η κατοχή. Εκδιώχθηκαν εκατοντάδες χιλιάδες Παλαιστίνοι από τα εδάφη τους. Το Ισραήλ πήρε τότε τον έλεγχο 774 Παλαιστινιακών πόλεων και χωριών, εκ των οποίων τα 531 καταστράφηκαν ολοσχερώς. Η αλήθεια λοιπόν είναι μία. Το Ισραήλ είναι μία δύναμη κατοχής και οι Παλαιστίνοι δεν έχουν ελεύθερη πατρίδα. To us to liberate our country, to have dignity, to have respect, to have our mere human rights is something as essential as life itself. Από τότε μέχρι σήμερα έχουν γίνει πάρα πολλά. Πολλές μανάδες δεν αγκάλιασαν ξανά τα παιδιά τους ζωντανά, μεγάλη φρίκη και θάνατος, ανυπέρβλητες θυσίες και αφοβία ενός λαού που αγωνίζεται και θέλει να νικήσει. Συνεχίζουμε με ένα λεξικό των εξελίξεων. Με 4 λέξεις και φράσεις γύρω από τις οποίες ουσιαστικά στείνεται όλη η προπαγάνδα των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Ισραήλ από τα χρήσιμα φερέφωνα της παραπληροφόρησης και στη χώρα μας. Λέξεις και φράσεις που έχουν άλλο πρόσημο και ερμηνεία για τους λαούς και τον κάθε άνθρωπο και διαφορετικό για τους μακελάριδες και τα κτίνη. Τρομοκράτης και τρομοκρατία. Φρικτή τρομοκρατική επίθεση εναντίον Ναι, στην υπόθεσή μας υπάρχει και τρομοκράτης και τρομοκρατία. Είναι το κράτος τρομοκράτης του Ισραήλ, που την εγκληματική πολιτική του πληρώνει και ο Παλαιστινιακός και ο Ισραηλινός λαός. Πώς αλλιώς να χαρακτηρίσεις ένα κράτος που βομβαρδίζει σχολεία και νοσοκομεία, που υψώνει τείχη που φυλακίζουν εκατομμύρια ανθρώπων? Τι είναι αν όχι τρομοκρατία το ότι το Ισραήλ αποφασίζει αν οι κάτοικοι της Γάζας εδώ και 16 χρόνια θα έχουν ή όχι νερό, φαγητό και ρεύμα? Τι είναι αν όχι τρομοκρατία το Ισραήλ να αυξάνει την κατοχή Παλαιστινιακών εδαφών μέσω των επικισμών? Από το 1993 μέχρι σήμερα οι έπικοι έχουν σχεδόν εφταπλασιαστεί. Το 40% της Δυτικής Όχθης βρίσκεται στα χέρια των επίκων. Οι έπικοι δεν είναι ιεραπόστολοι κάποιας θρησκείας. Είναι συνήθως οπλισμένοι που σκοτώνουν οικογένειες και τους αρπάζουν τα σπίτια. Τι είναι αν όχι τρομοκρατία να σκοτώνεις ανάλογα με τα κέφια σου παιδιά που πετούν πέτρες με σφεντώνες απέναντι σε έναν πάνωπλο στρατό? Τι είναι αν όχι τρομοκρατία να οδηγείς 6,3 εκατομμύρια Παλαιστινίους στην προσφυγιά? Πάει πολύ λοιπόν οι τρομοκράτες ιμπεριαλιστές να λένε έναν λαό που αγωνίζεται τρομοκράτη. Θα μπορούσε να πει κάποιος, ναι, αλλά η Χαμάς δεν κάνει τρομοκρατικές ενέργειες. Βίασαν τις γυναίκες, σκότωσαν τους άνδρες, σκύλευσαν τα πτώματα, πήγανε μετά μέσα σε σπίτια, σκότωσαν οικογένειες. Πρώτον, κρατάμε πολύ μικρό καλάθι σε σχέση με το τι έγινε και τι δεν έγινε αυτές τις μέρες στο Ισραήλ, γιατί η πολεμική προπαγάνδα είναι γεμάτη από fake news και πολλά δημοσιεύματα που βγήκαν τις πρώτες ώρες και τις πρώτες μέρες διαψεύστηκαν στην πορεία. Explosion at the hospital in Gaza yesterday. It was done by the other team, not you. Δεύτερον, έχουν γίνει ακρότητες, προφανώς. Ο ίδιος ο πόλεμος είναι μια βαρβαρότητα. Δεν υπάρχει μία ακραίος πόλεμος. Συνεπώς, εδώ προκύπτει ένα κρίσιμο ερώτημα. Ποια είναι η αιτία για όλα αυτά? Είναι η Ισραηλινή κατοχή και η βαρβαρότητα, που γεννά αντικειμενικά και οργή και αντίπεινα και πράξεις αντεκδίκησης. Αυτή η βαρβαρότητα μάλιστα στρέφεται και εναντίον του Ισραηλινού λαού. Γι' αυτό η λογική της εξίσωσης του θύματος με το θήτη δίνει τελικά κάλυψη στο Ισραήλ. Τρίτον, το ΚΚΕ και η ΚΝΕ δεν έχουν καμία σχέση με τη Χαμάς. Όμως δεν θα κρίνουμε τις παλαιστινιακές οργανώσεις με τα κριτήρια που θέλει το Ισραήλ, το ΝΑΤΟ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που χαρακτηρίζει ως τρομοκράτες όσους πηγαίνουν κόντρα στα συμφέροντά τους. Ανεξαρτήτως τι άποψη έχει ο καθένας μας για τη Χαμάς, είναι μια οργάνωση που συσπηρώνει ένα μεγάλο κομμάτι του Παλαιστινιακού λαού. Το βασικό όμως είναι πως ουσιαστικά μέσω της Χαμάς επιδιώκεται η σπήλωση και η συκοφάντηση του αγώνα του Παλαιστινιακού λαού που γίνεται εδώ και δεκαετίες. Ο χαρακτηρισμός του Παλαιστινιακού αγώνα ως τρομοκρατία,
ξεκίνησε με την εμφάνιση της Χαμάς το 1987? Όχι. Συνεχίζουμε με το λεξικό των εξελίξεων. Σφαγή. Μέχρι σήμερα, από το στρατό κατοχής του Ισραήλ και από παραστρατιωτικές ομάδες του, έχουν σκοτωθεί 100.000 Παλαιστίνοι. Γι' αυτό, όσοι με αφορμή τις αγριότητες που προφανώς συμβαίνουν σε έναν πόλεμο, έσπευσαν να χύσουν κροκοδίλια δάκρυα για το λαό του Ισραήλ, είναι το λιγότερο υποκριτές. Μιλάμε για τους ίδιους που κλείνουν τα μάτια στη διαχρονική σφαγή των Παλαιστινίων. Για αυτούς που μιλούν για δολοφονίες Ισραηλινών από τρομοκράτες, αλλά για απλούς, αν είναι δυνατόν, θανάτους στη Γάζα. Μιλάμε για αυτούς που ουσιαστικά στέκονται ενάντια και στο λαό του Ισραήλ. Γιατί αυτό που ευθύνεται για το αίμα που κι αυτός ο λαός έχει χύσει είναι το κράτος του και η αντιδραστική του κυβέρνηση. We'll continue to be able to support you and to hope that whatever happens without too much of a humanitarian cost. But you can count on our support, on our help. Thank you, friend. Thank you. Δικαίωμα στην αυτοάμυνα. Προφανώς και υπάρχει. Ποιος το έχει? Ποιος επιτίθεται? Israel has the perfect right to defend itself. The right to defend. To defend itself. Το δικαίωμα του Ισραήλ στην αυτοάμυνα. Βεβαίως έχουν το αναφέρετο δικαίωμα στην νόμιμη άμυνα. Takes whatever action is necessary to defend herself. Το Ισραήλ είναι μια κατοχική δύναμη που κάθε μέρα και κάθε ώρα επιτίθεται. Μόνο την περίοδο 2008-2022 η λωρίδα της Γάζας έχει δεχθεί 93 μέρες θανατηφόρους Ισραηλινούς βομβαρδισμούς με τραγικά αποτελέσματα. 4.240 νεκροί και 22.902 τραυματίες. Στις φυλακές του Ισραήλ βρίσκονται 1.200 Παλαιστίνοι χωρίς να έχουν περάσει από δίκη. Συνολικά μέχρι και σήμερα υπάρχουν πάνω από 10.000 πολιτικοί κρατούμενοι, ανάμεσά τους και μικρά παιδιά. Σύμμαχοι. Μια λέξη που έχουμε βαρεθεί να προσδιορίζει τους κάθε λογισμακελάριδες που επιλέγουν σε κάθε φάση για συμμάχους τους όσοι τσακίζουν τη ζωή και τα όνειρά μας. Οι Έλληνες καπιταλιστές, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, τα άλλα κόμματα του συστήματος και ο συρφετός των φασιστών δεν στηρίζουν το λαό του Ισραήλ. Στηρίζουν τον Νετανιάχου και τα οικονομικά του συμφέροντα. Ειδικά τα τελευταία χρόνια, η συνεργασία με το κράτος δολοφόνου του Ισραήλ έχει δυναμώσει με τη στήριξη όλων των κομμάτων και των κυβερνήσεων. Τεράστια γεωστρατηγική σημασία και για τις... Γι' αυτό η Νέα Δημοκρατία, που ακόμα και αυτή είχε στηρίξει την ομόφωνη απόφαση της Ελληνικής Βουλής το 2015 για τη δημιουργία Παλαιστινιακού κράτους, διαστόματος του Κυριάκου Μητσοτάκη, την ώρα που βομβαρδιζόταν νοσοκομείο στη Γάζα, σε συνέντευξή του, συνέχιζε να καλύπτει τα εγκλήματα πολέμου του Ισραήλ. Γι' αυτό ο ΣΥΡΙΖΑ από την Παλαιστινιακή μαντήλα πέρασε στις συνομιλίες με τον Μπίμπι και τη συμπαράσταση στο κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Τροχιά στρατηγικής συνεργασίας, η ενεργειακή μας συνεργασία. Και ο Γιώργος Παπανδρέου, οι κυβερνήσεις Πασόκ και μεταγενέστερες ήρθαν σε μια συνεννόηση και σύγκληση στρατηγική με το Ισραήλ. Αντίστοιχα, σύμμαχοι, ιμπεριαλιστικές δυνάμεις και καπιταλιστικά κράτη όπως η Τουρκία υπάρχουν και από την άλλη μεριά, που προσπαθούν να εκμεταλλευτούν τον αγώνα του Παλαιστινιακού λαού για να παίξουν γεωπολιτικά παιχνίδια στις πλάτες του και να προωθήσουν τα δικά τους συμφέροντα στην περιοχή. Αυτό τι σημαίνει? Ότι ο αγώνας του Παλαιστινιακού λαού είναι άδικος. Ίσα ίσα είναι ένας λόγος παραπάνω να προχωρήσει η αναγνώριση του κράτους της Παλαιστίνης. Μήπως όμως τα εθνικά μας συμφέροντα επιβάλλουν τη στήριξη στο Ισραήλ έναντι της Τουρκίας? Η Τουρκία είναι κατοχική δύναμη που κάνει επικισμούς στη Βόρεια Κύπρο. Απέναντι σε αυτά, η απάντηση είναι η στήριξη σε ένα κράτος που κάνει ακριβώς τα ίδια. Και αλήθεια, ποια εθνικά συμφέροντα? Είναι άλλα τα συμφέροντα του λαού και η προστασία των κυριαρχικών δικαιωμάτων της χώρας και άλλα τα συμφέροντα της άρχουσας τάξης και όσων προσπαθούν να μοιράσουν τον πλούτο της περιοχής, που μπορεί να θυσιάζουν και κυριαρχικά δικαιώματα. Σύμμαχοι. Μια λέξη που μας δίνει ελπίδα όταν βλέπουμε ο δικός μας αγώνας να στηρίζεται από τους λαούς άλλων χωρών. Αυτοί λοιπόν έχουν διαλέξει σύμμαχο. Πρέπει τώρα να διαλέξει και ο καθένας από εμάς, με το λαό της Παλαιστίνης μέχρι τη ελευθεριά. Αφού λοιπόν προσπαθήσαμε να δώσουμε στις λέξεις την αληθινή του σημασία, προκύπτει ένα βασικό ερώτημα. Τι μπορεί και τι πρέπει να κάνει ο λαός και η νεολαία της χώρας μας? Να διαλέξει πλευρά, όπως έκανε πάντα.
με την πάλη των λαών κόντρα στην αδικία, όπως έκανε πάντα στο ζήτημα της Παλαιστίνης. Να εκφραστεί η μέγιστη δυνατή λαϊκή στήριξη και αλληλεγγύη στον Παλαιστινιακό λαό ενάντια στην Ισραηλινή επιθετικότητα και κατοχή για ανεξάρτητο Παλαιστινιακό κράτος στα σύνορα του 1967 με έδρα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Να δυναμώσει ο αγώνας ενάντια στην εμπλοκή της χώρας μας, στους σχεδιασμούς των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη στήριξη της εγκληματικής πολιτικής του Ισραήλ. Να κλείσουνε οι βάσεις και τα στρατηγία, κάμια συμμετοχή στου ΝΑΤΟ τα σφαγεία. Όταν ακούς 17χρονα παιδιά από την Παλαιστίνη να λένε ότι όταν βρίσκονταν στα κελιά της φυλακής έπαιρναν δύναμη από την αλληλεγγύη που εκδηλωνόταν σε όλο τον κόσμο, από την ελιά που φύτεψαν Έλληνες μαθητές, μέχρι τα φάρμακα που έστελαν εκατοντάδες σωματεία στη Γάζα, αντιλαμβάνεσαι ότι ακόμα και η ζωγραφιά σε έναν τοίχο της χώρας μας μπορεί να χαρίσει έστω ένα χαμόγελο σε ένα παιδί που γύρω του βομβαρδίζονται τα πάντα. Η είδηση πως οι λιμενεργάτες στο Λιβόρνο της Ιταλίας αρνήθηκαν, σε μια κίνηση έμπρακτης αλληλεγγύης στον Παλαιστινιακό λαό, να φορτώσουν πλοίο που προοριζόταν να μεταφέρει όπλα στο Ισραήλ. Είναι ένα στιγμιότυπο μόνο από το τι σημαίνει πως οι λαοί έχουν τη δύναμη. Το Γενάρη του 2009, χιλιάδες μέλη της ΚΝΕ από όλη την Ελλάδα βρέθηκαν στον αστακό έτωλο Καρνανίας και στο λιμάνι της περιοχής Πλατιγιάλη, που αξιοποιούνταν για να φορτώνεται ο θάνατος. Ήταν οι μέρες που μετά από τις Ισραηλινές επιθέσεις στη Γάζα, ο απολογισμός έγραφε 2.000 νεκροί και 400 παιδιά κομματιασμένα. Αυτό λοιπόν που μπορεί και πρέπει να κάνει η νεολαία είναι να καταδικάσει την πολιτική των κομμάτων του συστήματος. Σε κάθε σχολείο και πανεπιστήμιο, σε κάθε γειτονιά και χώρο δουλειάς, να δυναμώσει ο αγώνας για να μην υπάρχει καμία στρατιωτική συνεργασία με το κράτος δολοφόνο του Ισραήλ. Αυτό που μπορεί και πρέπει να κάνει η νεολαία είναι να δημιουργεί καθημερινά στιγμές που με κάθε τρόπο επιβεβαιώνουν ότι η ζωή και το δίκαιο θα βρουν τη δύναμη για να νικήσουν.